Γεια σας. Τι έχετε να πείτε για τον απόψινό αγώνα? Λίγο πιο δυνατά παρακαλώ. Gebechte dachte Gustin, die Bucht ist der Gewalt durch Garten just the Wichte. Hemos hablado para ello, porque estaba para ello, pero la guardia se ha dado y no entonces con el toro no lo quise la de la no lo entonces no fue de la de la parte no lo entonces Όλοι οι ξένοι στην Ελλάδα μαζεύτηκαν. Σας παρακαλώ, πάρε το καραγκιόζι, πάρε αυτό το καραγκιόζι από εδώ που βαράει και τον προπονητή. Σε παρακαλώ φίλε μου, σε παρακαλώ. Ρε μαλάκα, μου είναι μόνο στο φίλ. Μόνο σου, σε παρακαλώ τώρα. Τι έγινε μάγκα. Ο τύπος μας λέει, ο τύπος εδώ, μάγκα. Βουλάτε το καραγκιόζι ρε! Μαζέψτε το λίγο! Μας λέει ότι η ομάδα πήγε πολύ καλά σήμερα. Σήμερα πήγε πολύ καλά και ας έφαγε 7 γκολ, δεν το πειράζει. Αντί για 3 αλλαγές έκανε 7, ούτε αυτό δεν πειράζει. Αυτό δεν πειράζει, συνεχίζουμε εμείς την άλλη μέρα και θα πάμε μπροστά. Η διαιτησία πιστεύετε ότι ήταν με το μέρος σας? Γιατί πήρατε 3 πέναλτι που δεν ήτανε και ένα offside που δεν ήτανε, προφανώς δεν ήτανε. Ένα σας πάει ο καραγκιόζι, τι είναι εσύ! Τι δεν ήτανε ρε! Πάτε να το καραγκιόζι! Το κύριο μου συνέβησε σαν να μην έγινε τίποτα. Λίγο παραφέρθηκε ο προπονητής, δεν πειράζει, δεν μας πειράζει το καθόλου, αλλά είναι πολύ καλός προπονητής. Δούλεψε σε πολύ καλές ομάδες, εγώ είμαι πάντα μαζί του, γι' αυτό πάμε τόσο καλά. Αλλιώς δεν πηγαίναμε τόσο καλά, αλλά είμαστε πολύ καλοί, γι' αυτό πάμε τόσο καλά. Και... Πάρε αυτός ο μαλακισμένος, δεν θέλω να σας γάμισω τσεκούρι και γαμό! Γαμώ την μπουγκάτσα σου! Θα αναγκαστούμε να διακόψουμε τη συνέντευξη άμα ξαναδούμε αυτό το καραγκιόζι. Άντε μωρέ το καραγκιόζι! Το μαλακά! Είναι μόνο! Είναι μόνο! Μαλακά!